Μου αρέσει η βροχή. Είναι η μουσική της φύσης. Και όταν την ακούω, νιώθω λιγότερο μόνο. Την ακούω και με ακούει. Όταν είμαι στο δρόμο και γυρνάω σπίτι, όταν τη βλέπω να χτυπάει στο παράθυρό μου. Βροχή. Απλή βροχή. Χωρίς κεραυνούς. Οι κεραυνοί είναι ενοχλητικοί, τρομακτικοί. Το μόνο που κάνουν είναι να φωνάζουν και να πετάγονται, να έρχονται και να φεύγουν όποτε τους κατέβει, να τραβάνε όλη την προσοχή πάνω τους και μετά η βροχή παραμένει ανεπηρέαστη. Είτε δυναμώσει, είτε σωπάσει, δεν θα το καταλάβουμε. Δεν την ακούμπησε ο κεραυνός, ούτε την έβλαψε. Οπότε γιατί να παραπονεθεί? Δεν είναι δά και τόσο συχνό να πεθάνει κάποιος από κεραυνό. Οπότε γιατί να τους φοβόμαστε όλους? Αυτός είναι σαν τη βροχή. Με ακούει συνεχώς και του νοιάζουν πραγματικά αυτά που λέω. Με ηρεμεί, με κάνει να γελάω και με βοηθάει να πετύχω τους στόχους μου. Δεν θα μπορούσα να ζήσω χωρίς αυτόν. Δεν θα άντεχα άλλη μοναξιά. Ναι. Έλα, τι κάνεις? Έλα, καλά είναι εσύ? Μια χαρά. Λέμε να βγούμε τα κορυφαία καφέ, θες να έρθεις? Έλεγα να βγω με τον Ηλία. Με ποιον? Με τα γόρι μου. Έλα, όλο με αυτόν είσαι. Είναι μόνη μου παρέα. Και εμείς τι είμαστε? Εντάξει, τώρα δεν είναι το ίδιο, καταλαβαίνεις. Ναι. Καλά, θα σου στείλω εγώ ώρα και μέρος και το βλέπεις, εντάξει? Εντάξει, bye. Bye. Τολμάς και η γαμί σου και θα έπρεπε να με ευχαριστείς που κάθισα μαζί σου τόσο καιρό. Ξέρεις πώς με θέλει. Και το καλύτερο γυρνάει και μου λέει: να ξέρεις, κοπέλα μου, δεν θα βρεις άλλον σαν εμένα. Και είμαι κάπως μπρο, αυτός είναι ο σκοπός. Εμένα δεν θα μου το έκανε ποτέ αυτό, Ηλίας. Ωραία, το καταλάβαμε. Έχεις το καλύτερο χώρο του κόσμου. Δεν χρειάζεται να μας το κουπανάς συνέχεια. Πλάκα κάνω. Μπράβο που την έχεις χτυπήσει τόσο καιρό. Είναι χάλια, σου δεν μπορεί να φύγει. Όχι, είναι πολύ ωραίο. Τότε γιατί δεν μας έχει δείξει μια φωτογραφία τόσο καιρό? Δεν σε έχω πει, είναι τροπαλό. Φτάνει. Αν δεν το πει καμιά, θα το πω εγώ. Το μόνο πράγμα που είναι τα αγόρι σου είναι ανύπαρκτο. Ναι, πολύ αστείο. Καθόλου αστείο δεν είναι. Και να σου πω γιατί. Εδώ και 3 χρόνια ούτε μας τον έχει δείξει κάποια φωτογραφία, ούτε τον έχουμε δει από κοντά. Είναι πια τροπαλό. Όχι! Τη μέρα που πήγα σινεμά μαζί με τον Παναγιώτη σε είδα. Να προσπαθήσει να εξηγήσει τα μία γιατί έχει βγάλει 2 εισιτήρια είναι μόνη σου. Δεν είναι αλήθεια αυτό που λες. Απλά ζηλεύεις επειδή ο Ηλίας με αγαπάει πραγματικά και δεν θα με αφήνει ποτέ. Ηλία, πού είσαι, σε παρακαλώ, μίλα μου. Άνοιξε μου, σε παρακαλώ, είναι ψέματα, δεν το εννοούσαν. Σε παρακαλώ, σε χρειάζομαι. Ceilings plaster. Can't you just make it move faster? Lovely to be sitting here with you. You're kinda cute, but it's raining harder.
lungs are now full of water. Lovely to be rained on with you. It's kinda cute, but it's so short. Then you're driving me home, and I don't wanna leave, but I have to go. You kiss me in your car, and it feels like the start of a movie I've seen before. Bed sheets, no clothes, touch me like nobody else does. Lovely to just lay here with you. You're kinda cute, and I would say all of this, but I don't wanna ruin the moment. Lovely to sit between comfort and chaos. But it's over, then you're driving me home, and it kinda comes out as I get up to go. You kiss me in your car, and it feels like the start of a movie I've seen before. But it's not real, and you don't exist, and I can't recall the last time I was kissed. It hits me in the car, and it feels like the end of a movie I've seen before.